Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνεις, διότι χτυπάς δηλαδή το καρφί στο Είναι κεφάλι. αυτό που θα ήθελα εγώ. Ναι, με αυτά που Έτσι, λες. θα Γιατί ήθελα εγώ. πραγματικά είναι αλήθεια ότι σε πολλά θέματα από αυτά που λέει ο Δημήτρης, πρώτον, είναι πάρα πολύ σημαντικό να φύγει πλέον αυτό το ταμπού από την έννοια της μεταμόσχευσης μαλλιών. Η μεταμόσχευση μαλλιών που έχω κάνει και εγώ και τις έχω δημοσιοποιήσει και τις έχω δείξει και έρχονται και οι ασθενείς και μου λένε γιατρέ, έχω δει ότι έχεις κάνει μεταμόσχευση και μπράβο ρε εσύ που το λες. Πρέπει να φύγει αυτό το ταμπού. Δεν κάνουμε κανένα έγκλημα, ούτε κάνουμε κάτι το οποίο είναι μεμπτό. Στην τελική να σας πω εγώ ότι πραγματικά κανείς στην πραγματικότητα δεν νοιάζεται για τα μαλλιά σας αν κάνεις ή δεν κάνεις μεταμόσχευση. Ναι, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι κακοπροαίρετοι και ό,τι και να κάνεις θα βρουν μια κακία να πούνε, αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι είναι αδιάφοροι. Θα σου πούνε «Α, γιατρέ, έβαλες μαλλιά. Έλα, ρε, ωραίο είναι. Μια χαρά σου πάει. Δεν το πρόσεξα. Ωραίο, μπράβο, μια χαρά». Και μέχρι εκεί. Οπότε πρέπει να φύγει αυτό το ταμπού. Και να που, γιατί μου έρχονται και εμένα οι ασθενείς μου δίνουν και συνεντεύξεις, αλλά πολλοί από αυτούς ντρέπονται να φανεί το πρόσωπό τους, το οποίο το καταλαβαίνω και θεωρώ ότι θα πρέπει να είναι σιγά σιγά αυτό να ξεπεραστεί. Όσον αφορά το θέμα της τιμής που είπε ο Δημήτρης, πραγματικά είναι μια πάρα πολύ. Δηλαδή, ο ορισμός της όριμης προσέγγισης μια τόσο σημαντικής απόφασης, η οποία είναι, ξέρεις κάτι, εμπιστεύομαι το ένστικτό μου, εμπιστεύομαι ότι αυτός ο άνθρωπος που γνώρισα για τον οποιοδήποτε λόγο, έτυχε να είμαι εγώ, θα μπορούσε να είναι κάποιος άλλος, ότι μου κάνει για αυτό που θέλω να κάνω και δεν κατεβάζω τα standards μου ώστε να ταιριάξουν στην τιμή που έχω, τα λεφτά που έχω στη τσέπη μου. Φροντίζω να βρω την οικονομική ικανότητα να πάω να το κάνω όπως πρέπει. Γιατί το νούμερο ένα δέλεαρ όπου θα βρείτε, ειδικά σε αυτόν τον κλάδο της μεταμόσχευσης μαλλιών, είναι, ξέρετε κάτι, θα σου κάνω μια πιο καλή τιμή, έλα σε μένα. Τι, εγώ θα στο κάνω μισή τιμή και θα είναι το ίδιο πράγμα. Και δεν είναι ποτέ το ίδιο πράγμα. Και το έχετε δει όλοι σας από τα βίντεό μου με τις επιδιορθώσεις και ο Δημήτρης που το έχει δει και από φίλους του. Ναι, και όπως έχεις πει και στα βίντεο σου, είναι επέμβαση. Είναι επέμβαση κανονικότατη. Δεν είναι κάτι που έλα εδώ, πάρ' το, φύγε. Είναι επέμβαση. Έτσι. Δηλαδή, εγώ έπαθα σκολικό ειδήτα όταν ήμουν μικρός. Θα με πηγαίνανε δηλαδή σε κάποιους, έλα μωρέ, θα στο κάνω έτσι τώρα φθηνά εδώ για να μην τον ψάξει το γιατρό. Εγώ θυμάμαι πάντα ψάχναμε τον γιατρό δηλαδή για οτιδήποτε. Απλά εδώ δεν ψάχνουν. Σου λένε έλα μωρέ, είναι αισθητικό. Όχι. Ακόμα και οι γυναίκες που πηγαίνουν να κάνουν τις δικές τους αισθητικές επεμβάσεις, να βάλουν στήθος, θα πάνε στον πιο φθηνό, ας πούμε, για να τους το κάνουν. Περιέργως δεν το έχω ακούσει πολύ από γυναίκες να λένε ξέρεις κάτι, ναι μωρέ, είναι ο τάδε, είναι πολύ καλός, είναι ακριβώς. Θα πάω σε έναν όπου έχω ακούσει, είδα στην τηλεόραση, όπου κάνουν μια διαφήμιση και το βάζουν στο ένα στήθος το δεύτερο δώρο. Δεν το έχω ακούσει ποτέ από γυναίκες να το κάνουν αυτό. Όχι. Εντάξει, δεν το γνωρίζω και ακριβώς θα την ψάχνουν, αλλά και εκεί φαντάζομαι θα ψάξουν τον καλύτερο, να έχουν ένα ωραίο αισθητικό αποτέλεσμα, γιατί όπως εμείς είμαστε μετά, η μαλλιά αντίστοιχα θα είναι και οι γυναίκες για με κάποιο άλλο αισθητικό, φυσικά, αυτό. κάποια άλλη αισθητική παρέμβαση. Τι είναι αυτό το οποίο προσδοκάς από την συγκεκριμένη επέμβαση, ποιο θα ήταν το όνειρό σου έτσι? Το όνειρό μου. Ναι. Όχι, θέλω να έχω μαλλιά, είναι απλό, τελεία. Θέλω να έχω μαλλιά όπως ήμουνα μικρός. Οκ. Δηλαδή για δείξε με το δάχτυλο, που θέλεις να το βάλουμε το hairline? Εδώ. Όχι. Εντάξει. Ένα δάχτυλο πιο πάνω. Εδώ. Εντάξει μωρέ, θα το βρούμε. Θα στο βάλω εκεί ακριβώς που πρέπει. Τα hairline που έχεις δει στα βίντεο μου σου αρέσουνε? Ναι. Όχι. Ναι, διστακτικό σε βλέπω. Ωραία είναι. Εντάξει, εγώ θα ήθελα λίγο πιο κάτω. Την αλήθεια. Λίγο πιο κάτω. Ναι. Άμα γίνεται, αν δεν γίνεται, εσύ είσαι ο γιατρός. Καλή ερώτηση. Πολλοί το ρωτάνε αυτό. Γίνεται? Ναι, γίνεται. Όπως επίσης γίνεται μια γυναίκα που θα έρθει να της βάλω στήθος, να της βάλω και ένα τρίτο στήθος εδώ πέρα. Και αυτό γίνεται. Το θέμα είναι αν πρέπει να γίνει. Και το αν πρέπει να γίνει έχει να κάνει με σε κάθε ασθενή με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του προσώπου του, τα οποία σε κάθε περίπτωση λαμβάνω υπόψη μου. Πολλές φορές εξηγώ ότι η μεταμόσχευση μαλλιών είναι σαν μια παρτίδα σκάκι. Δηλαδή, υπάρχουν σαφείς κανόνες που παίζει το σκάκι, σαφή πιόνια και με συγκεκριμένες κινήσεις, αλλά κάθε παρτίδα είναι διαφορετική. Ακόμα και αν είναι οι ίδιοι οι κανόνες.
Οπότε, όπως κάθε πρόσωπο είναι διαφορετικό, έτσι και κάθε μεταμόσχευση μαλλιών έχει μικροδιαφορές σε σχέση με κάποιο άλλο, και εκεί ακριβώς είναι ένα από τα πολύ σημαντικά πράγματα, η εξατομίκευση. Γιατί όπως τα έχετε δει πολύ σε βίντεο μου, σας δείχνω κάποια περιστατικά με κάποια hairline τα οποία είναι λες και έχουν σχεδιαστεί με το ίδιο φασόν κομμάτι τρίγωνου που τα φτιάχνουν. Η εξατομίκευση λοιπόν είναι απολύτως απαραίτητη. Εκείνη τη μέρα θα δούμε ακριβώς πού θα βάλουμε το ύψος του hairline, το οποίο εξαρτάται, όσο και αν σας φανεί περίεργο, εξαρτάται ακόμα και από το ύψος του ασθενούς. Δηλαδή, ένας ασθενής ο οποίος είναι 1,75 με κάποιον που είναι 1,95, δεν θα τους βάλω το hairline στο ίδιο ύψος. Έχει πολλές. Ναι, αλήθεια. Γιατί αυτό? Γιατί κάποιος που είναι 95, να δώσω ένα παράδειγμα, κάποιος που είναι 95, τις περισσότερες φορές τον κοιτάνε έτσι. Οπότε, ένα hairline το οποίο θα το βάζα στα 7 εκατοστά από το πάνω μέρος των φρυδιών, σε αυτόν θα το βάλω στα 7,5. Γιατί έτσι όπως τον κοιτάνε θα φαίνεται λες και είναι στα 6. Οκ. Παίζουν πάρα πολλές παράμετροι. Οπότε θα σε εμπιστευτώ και σε αυτό το κομμάτι. Ναι, μωρέ, δεν χρειάζεται να δείξε πάω. μωρέ λίγο εμπιστοσύνη. Δεν χρειάζεται. Το κάνουμε. Είμαι 1,75. Θα σε μετρήσω. Στο κάτω θα πάει.